Λέγει αυτό. Έχει ένα κουμπί εκεί στην άκρη, αριστερά. Ναι. Άναψε. Τέλος πάντων. Ορίστε, καθίστε. Θα βάλουμε και εδώ air condition με τον καιρό. Θα πληρώσουμε κάτι παραπάνω. Δόξα τω Θεώ. Σήμερα λοιπόν γιορτάσαμε και τον Άγιο Παντελεήμονα. Μεγάλος Άγιος. Ανήκει και στους Αγίους Αναργύρους. Οι Άγιοι Ανάργυροι είναι 21, 22. Είναι 3 ζεύγοι Κοσμάς και Δαμιανός. Είναι και άλλοι Άγιοι, όπως είναι και αυτό λέμε Κοσμά και Δαμιανός, Κύριου και Ιωάννου, Ιαματικού Παντελεήμονος, Σαμψών και Αρμολάου, Μουκίου και Αρκίου Θελαίου και Τρίφωνος. Και Άγιος Τρίφων και ο Άγιος Διομήδης. Αυτοί οι Άγιοι είναι ανάργυροι και τους λέμε αναργύρους γιατί ήταν και γιατροί και Άγιοι και αγιάσανε. Πες στις κυρία να μην μιλάνε μέσα γιατί ακούγονται, εντάξει. Λοιπόν, έτσι λοιπόν και ο Άγιος έκανε θαύματα από μικρός, έκανε πολλά θαύματα, δόξα τω Θεώ. Κάποτε θεράπευσε κάποιος ο οποίος είχε δηλητηριαστεί από φίδι και πέθανε, τον ανέστησε. Και ένας ήταν τυφλός και έγινε καλά. Και όλα αυτά συνέβαιναν στην Νικομίδια, επί βασιλέως Μαξιμιανού. Και πάει και του λένε πώς έγινες καλά. Λέει ένας Παντολέων, του λέγανε το όνομα του Παντολέων τότε. Ένας Παντολέων με την επίκληση του Ιησού Χριστού με έκανε καλά. Και το σκοτώσανε και αυτόν. Μάρτυρας και αυτός, ο πρώην τυφλός. Και αυτόν τον σκοτώσανε. Λέει το συναξάρι, ο τυφλός θεραπεύτηκε μαζί με τον Άγιο Παντελεήμονα, που έγινε Άγιος, που αγίασε και αυτός. Έτσι λοιπόν και μετά τον πήρε τον Άγιο Παντελεήμονα, τον τυραννίσανε, του κάνανε 1002, το ρίξαν στη φωτιά, δεν κάηκε, το ρίξαν στο νερό να πνιγεί, δεν πνίγηκε, στο μολύβι, λιωμένο μολύβι, πάλι δεν έπαθε τίποτα, στα θηρία, πολλά βασανιστήρια, τον μαστίγωσαν και στο τέλος έφτασε στο σημείο να τον αποκεφαλίσουν. Στη στιγμή πήραν το σπαθί για να πάνε να το χτυπήσουνε, το σπαθί στράβωσε. Δεν μπόρεσε, δεν το σκότωσε. Στράβωσε το σπαθί για να δείξει. Και πολλοί άνθρωποι πιστέψαν, ακόμα και οι στρατιώτες που το φυλάγανε. Οπότε τα έβλεπαν όλα αυτά και τελικά πιστέψαν στον Άγιο Παντελεήμονα και λέει ότι όταν κόψε το κεφάλι, λέει βγήκε γάλα. Βγήκε γάλα αντί για αίμα. Αντί για αίμα βγήκε γάλα. Και βάρεσε το Θεό. Και λίγο πριν πεθάνει, είπε ο Θεός, από τώρα και πέρα θα λέγεται Παντελεήμον. Ο Παντελεήμον θα ονομαστεί Παντελεήμον. Ο Θεός του δώσε το όνομα Παντελεήμον. Παντελεήμον, δηλαδή που λέει όλους, και όλες τις αρρώστιες. Παντελεήμον. Είχε ένα δάσκαλο, τον Άγιο Ερμόλαο, ο οποίος το γιορτάσαμε χτες με την Αγία Παρασκευή μαζί. Και ο Άγιος Ερμόλαος ήταν και ο κατηχητής του και αυτός που ήταν ιερέας και αυτός που τον βάπτισε και αυτός που του έμαθε και την ιατρική τέχνη. Και έτσι λοιπόν ήταν μαθητής του Αγίου Ερμολάου και τον ακολούθησε στα ίχνη του και αγίασε και αυτός. Τώρα σας πω ένα αστείο, να μην γελάσετε πολύ. Στη σκήτη Κουτλουμουσίου, όπως ξέρετε ήταν ο Άγιος Παΐσιος εκεί, στη σκήτη Κουτλουμουσίου και ήταν και πατέρας εκεί. Στη σκήτη Κουτλουμουσίου σήμερα τιμούν τον Άγιο Παντελεήμονα και έχουν πανήγυρι. Γιατί όπως πάμε εδώ με το Αγιορείτικο ημερολόγιο, έτσι και εκεί πάνε με το Αγιορείτικο ημερολόγιο και τιμάνε τον Άγιο Παντελεήμονα. Αλλά κάνουν αγρυπνία. Κάνουν αγρυπνία όλη τη νύχτα και διαβάζουν και το συναξάρι κάποια στιγμή. Ανάμεσα στον Εσπερινό και στον Όρθο διαβάζουν το συναξάρι. Λοιπόν, το συναξάρι επειδή ήταν μεγάλο, το σταματούσαν σε ένα σημείο εκεί. Και εκεί όπως το είχαν σημείο, είχαν ένα αστεράκι, όπου εκεί σταματούσε ο αναγνώστης ο διαβαστής. Και όταν σταματάει, λέει το διευκόν, λέει ο διαβαστής. Λέει το διευκόν. Λοιπόν, και λέει τώρα ο διαβαστής, ο προδιάβαστος, σταμάτησε το ανάγνωσμα και λέει και στο τέλος. Και τότε είπε ο τύραννος στον Άγιο Παντελεήμονα, αυτού Αγίας Πρεσβείας Χριστέ ο Θεός ημών ελέησον ημάς. Βρε τι είπε ο τύραννος, επειδή ένα μεγάλο κομμάτι του τυράννου, το κόψανε στη μέση και λέει αυτού τάχα ο τύραννος είπε αυτού Αγίας Πρεσβείας. Βρε χριστιανέ, πάνω το πιο κάτω, το κόβεις εκεί πάνω.
Ναι, δεν θα ξεχάσω εκείνον τον καιρό, πρέπει να είναι το 1982-83 κάπου εκεί, πριν γίνω διάκος. Και ήμασταν στις Καριές και μαζεύαμε φουντούκια. Στις Καριές, στο κονάκι το δικό μας, μαζεύαμε τα φουντούκια. Ήταν και ο Παπαμελέτιος εκεί πέρα, αυστηρός. Σηκωνόμασταν πρωί-πρωί 4 η ώρα, κάναμε τον όρθρο, παίρναμε ένα πρωινό και μετά κατευθείαν στα φουντούκια. Μέχρι 10-11 η ώρα μαζεύαμε τα φουντούκια. Και μετά και το απόγευμα, ξυπνήσαμε 4 η ώρα, κάναμε εσπερινό και πάλι τα φουντούκια. Είχα κουραστεί πολύ. Κοιμόμουν 3-4 ώρες την ημέρα. Κοιμόμουν. Λοιπόν, μέσα εκεί στην Άγιο Παντελεήμονα ήταν και ο Άγιος Παΐσιος εκεί. Πάω τον βλέπω, του λέω να κάνει μια προσευχή για μένα, του λέω Πάτερ Παΐσιο, τι να σας πω. Κουράζομαι τελευταία πάρα πολύ. Κοιμάμαι 3 με 4 ώρες την ημέρα, λέω πάρα πολύ κουρασμένος. Και τι μου απαντάει. Άμα κοιμάσαι 4 ώρες την ημέρα, τις άλλες ώρες να προσεύχεσαι για εκείνους που δεν κοιμούνται καθόλου. Για αυτούς που δεν κοιμούνται καθόλου. Καταλάβατε. Δηλαδή ο άνθρωπος ο οποίος καταλάβαινε και το μόνο του. Δηλαδή εντάξει, κοιμάσαι αλλά και 4 ώρες και κουράζεσαι. Είναι κάποιοι που δεν κοιμούνται καθόλου. Έχουν σπάσει τα νεύρα τους. Καταλάβατε. Και μου έκανε πολύ εντύπωση. Πάντα έτσι, πάντα μας έλεγε κάτι που ήταν πάντα ωφέλιμο. Έλεγε κανένα αστείο. Μια μέρα ήμασταν στην Κουτλομουσίου, στη Μονή Κουτλομουσίου και το ρώτησαν, θα έρθετε στην τράπεζα που τρώμε, τραπεζαρία, θα έρθετε στην τράπεζα. Μου λέει, δεν έχω καταθέσεις, μου λέει. Δεν έχω καταθέσεις. Αυτό ήταν. Έλεγε πάντα τα αστεία του. Μας πείραζε κιόλας. Λοιπόν, ξέρετε ένα ψαλμό που λέγεται ο Άμωμος. Το ξέρετε. Ο Άμωμος είναι αυτός που αρχίζει με το στίχο «Μακάρι η άμωμεν οδό η παρωμένη εν νόμο Κυρίου». Είναι ο μεγαλύτερος ψαλμός, 118 αριθμός, και αυτός ο ψαλμός διαβάζεται συνήθως, εμείς τον διαβάζουμε στο μεσονυχτικό, που αρχίζει δηλαδή μεσονυχτικό από Δευτέρα ως, μάλλον το Σάββατο δεν το διαβάζουμε, το Σάββατο το λέμε στη λειτουργία. Στο μεσονυχτικό διαβάζουμε λοιπόν «Μακάρι η άμωμεν οδό», όλο το ψαλτήρι. Ό,τι άλλο το διαβάζουμε και στους νεκρούς. Παλιά το διαβάζουμε στους νεκρούς, πάνω τον Άμωμο, τώρα λένε στίχους μερικούς. Γι' αυτό λένε «Άμωμη εν οδό, αλληλούια, μακάρι άμωμη εν οδό». Το ψάνουνε στους νεκρούς, στα μνημόσυνα. Μακάρι άμωμη εν οδό. Επομένως το έχουμε για τους νεκρούς μας και το έχουμε και τον άμωμο στο μεσονυχτικό όταν το λέμε. Πάω στον Άγιο Παΐσιο, του λέω «Πάτερ Παΐσιο», του λέω «Εγώ είμαι τεμπέλης. Δεν σηκώνομαι πρωί-πρωί. Αντί να σηκωθώ πρωί-πρωί που σηκώνονται οι πατέρες, το πρωί, εγώ κατεβαίνω στους κανόνες ή κατεβαίνω στα ψαλτήρια. Είμαι τεμπέλης. Έχω να ακούσω τον άμωμο στο μεσονυχτικό. Κάτι μήνες έχω να ακούσω τον άμωμο. Μου λέει ο Άγιος Παΐσιος, στον διαβάζουν οι άλλοι γιατί είσαι μισοπεθαμένος. Πού τα έβρισκε. Αφού είσαι μισοπεθαμένος, έλεγε. Πού τα βρήκατε αυτά τα λουκούμια εδώ, Πάτερ Παΐσια? Έχω μια λουκουμιά εδώ πιο κάτω. Ναι, και βγάζει, τα βάζω και τα κόβουμε. Εδώ, Πάτερ Παΐσια, τι κάνετε που είστε μόνος σας? Κάθε βράδυ ανάβω τα άστρα. Κάθε βράδυ ανάβω τα άστρα. Αν δείτε μια φορά τι ταπείνωση είχε ο Άγιος Παΐσιος, τι ταπείνωση είχε. Σε μερικοί μπορεί να το ξέρω, το έχω ξαναπεί. Ήτανε στο κελί του, τον είχε επισκεφτεί ένας πατήρ Γεράσιμος από τα Καψοκαλύβια. Αυτός καημένος κούτσενε λίγο, δεν μπορούσε να πατήσει γρήγορα. Είχε νυχτώσει και είχε μείνει εκεί στο κελί του. Τώρα του λέει: πού θα πας? Κουτλομουσίου. Μα με τη δύση του ηλίου κλείνουν τα μοναστήρια. Πού θα πας τώρα? Δεν έχει, λέει, τώρα μοναστήρια. Πού θα πας? Του λέει ο Άγιος Παΐσιος. Λέει: τι έκανα? Του λέει: κάτσε εδώ να σε βάλω να κοιμηθείς. Του δίνει ένα κελί και ο Άγιος Παΐσιος πήγε μέσα στην εκκλησία γιατί οι ασκητές προσεύχονται τη νύχτα. Οι ασκητές προσευχόταν. Τη νύχτα ακούει αυτός ο πατήρ Γεράσιμος γρατζουνιές στην πόρτα. Χρου. Τι είναι αυτό τώρα, λέει? Γρατζουνιές στην πόρτα. Τίποτα, καμιά γάτα, λέει. Κάποια στιγμή ακούει ποδοβολητά σαν να υπήρχαν αγριογούρουνα στις ταράτσες με οπλές. Και άκουγε να σπάνε κεραμίδια. Και λέει: δεν δικαιολογείται να πάνε ζώα με οπλές όπως τα αγριογούρουνα να πάνε πάνω. Γιατί δεν υπήρχε κανένα πεζουλάκι να πεις ότι από το πεζούλι πηδήξαν στην οροφή. Δεν πήγε τίποτα.
Είναι υπαίθριο και ήταν μια κλιματαριά, μονάχα ήταν. Δεν μπορούσε να ανέβει κανείς. Τότε κατάλαβε ότι ήταν τα ταγκαλάκια. Του κάναν θόρυβο. Και κάναν φασαρία για να μην προσέφυγε το Άγιος Παΐσιος. Κάναν φασαρία. Τα άκουγε αυτός και κατάλαβε. Την άλλη μέρα το πρωί τον ξεπροβόδησε ο πατήρ Παΐσιος τον πατέρα Γεράσιμο και λέει ο πατήρ Γεράσιμος, καταλαβαίνω κάθε βράδυ τι πόλεμο σας κάνουν οι δαίμονες εδώ πέρα. Την ώρα που προσέφιασε το λέει. Γυρνάει και πατέρα Άγιος Παΐσιος, δεν πάνε να βρούνε κανένα δυνατό. Δεν πάνε να βρούνε κανένα δυνατό. Αισθανόμενος ότι είναι αδύνατος, αδύναμος. Ποιος ο Άγιος Παΐσιος που θεράπευε και αρρώστους θεράπευε. Βλέπετε γιατί είχε ταπείνωση ο Άγιος Παΐσιος. Να πάνε να βρουν λέει κανένα δυνατό. Με δόξα τω Θεώ. Όταν πρωτοπήγα στον Άγιο Παΐσιο, τότε ήμουν φοιτητής εγώ, με ιδέες, με αηδίες, 1975. Και πάω και του λέω, Πάτερ Παΐσιε, στο πανεπιστήμιο έχουμε κάποιους ανθρώπους που είναι άθεοι, δεν πιστεύουν τίποτα. Και όταν πάμε να τους πούμε τίποτα περί αγάπης, τι λέει ο Χριστός, και λένε, ποια αγάπη, τι λέτε εσείς, δεν βλέπετε τους δεσποτάδες που τρώγονται για τους θρόνους τους. Τότε ήταν 11 επισκόπους που τους είχαν διώξει και διαμαρτύρονται για τους θρόνους. Δεν βλέπετε τους δεσποτάδες που τρώγονται για τους θρόνους τους. Πού είναι η αγάπη, λέει. Μου λένε. Και λέω, Πάτερ Παΐσιε, όταν ακούς τέτοια πράγματα, αποκαρδιώνεσαι, απογοητεύεσαι, σκανδαλίζεσαι και λες τώρα τι να τους πω για τον Χριστό, τους συμφοιτητές μου αυτά. Λοιπόν, γυρνάει και λέει εκείνη τη στιγμή, μου λέει Άγιος Παΐσιος, ο καλός ο χριστιανός ποτέ δεν σκανδαλίζεται. Ο καλός ο χριστιανός είναι σαν τη μέλισσα που πηγαίνει και βρίσκει τη γύρι και μαζεύει από τη τριανταφυλλιά, τη ροδιά, την εραδιά, την πορτοκαλιά, πάει και βρίσκει τα άνθη. Αυτός που σκανδαλίζεται είναι σαν τη μύγα. Σαν τη μύγα που πηγαίνει μόνο σε ακαθαρσίες. Οπότε πρέπει να διαλέξεις, ή θα σε μύγα ή θα σε μέλισσα. Και κατάλαβα τότε το τι σημαίνει να σταματήσουμε και να μην κατακρίνουμε. Καταλάβατε, νέος ήμουνα τότε. Το 1976 στη Μονή Σταυρονικήτα ήταν εκεί, του ρωτάνε κάτι λαϊκοί να πιστεύουμε στα όνειρα. Λέει ο Άγιος Παΐσιος, υπάρχουν όνειρα που είναι από το Θεό. Υπάρχουν όνειρα που είναι από το διάβολο. Υπάρχουν όνειρα που είναι από το στομάχι σου, άμα φας καλά το βράδυ, και υπάρχουν όνειρα που είναι από την αγωνία σου. Όπως ο Μακρυγιάννης έβλεπε όνειρα για την αγωνία της Ελλάδος. Επειδή όμως λέει εμείς δεν ξέρουμε ποιο είναι το σωστό, ποιο είναι του Θεού, ποιο είναι του διαβόλου, ποιο είναι από το στομάχι σου και ποιο είναι από την αγωνία σου, γι' αυτό τα αφήνουμε και δεν τα εξετάζουμε. Τα αφήσετε στην άκρη. Μην τα πιστεύετε. Είναι και ένα ωραίο διήγημα με τον Άγιο Αντώνιο με θέμα τέτοιο. Λένε μερικοί, κάποιοι άνθρωποι λένε, συζητούσαν, μάλλον δύο μοναχοί, ότι κάποια στιγμή σκεφτόταν ένα πρόσωπο και μετά από λίγο το βλέπουν και ερχότανε. Και λέει τώρα αυτό τι είναι, το Θεό είναι το πρόσωπο που είδαμε. Ας πούμε σκεφτόταν κάποιο πρόσωπο την επόμενη μέρα το βλέπανε μπροστά τους. Τώρα αυτό τι είναι, όνειρο είναι από το Θεό, είναι από τον διάβολο, δεν ξέρανε. Και λέγανε πάμε να ρωτήσουμε τον Άγιο Αντώνιο. Τώρα λοιπόν είχαν ένα γαϊδουράκι και πηγαίνανε. Ψόφισε το γαϊδούρι στον δρόμο. Το πήρε με τα πόδια. Πάνω στον Άγιο Αντώνιο την ευχή σου γέροντα του. Του απαντάει ο Άγιος Αντώνιος, σας ψόφισε το γαϊδουράκι στον δρόμο. Πού το ξέρεις, λένε. Ήρθε και μου το σφύριξε ο διάβολος, λέει. Έμεσα τους έδωσε απάντηση. Ότι ο διάβολος, γιατί για να τον κάνει να πιστέψει ότι είναι προφήτης και ότι είναι Άγιος, να πει να, για το γαϊδουράκι. Σου ψόφισε το γαϊδούρι, λέει, μου το είπε ο διάβολος. Και μετά τους εξήγησε, τους, μην πιστεύετε αυτά τα όνειρα, μην τα πιστεύετε. Θα τα βγάλεις δημοσίευση αυτά ή θα τα κρατήσεις. Ιδιωτική χρήση. Ιδιωτική χρήση. Μια φορά, θα πω και μερικές χαζομάρες. Μια φορά με είχε βάλει ο γέροντας να προσέχω τους ναρκωμανείς, τα παιδιά που ήταν στα ναρκωτικά, 1990-92 και μέσα. Αυτοί φέρνανε λοιπόν βιβλία για να ασχολούνται, είχαν πάρει αυτό που λέγεται εγκυκλοπαιδικό σταυρόλεξο, να λύνει σταυρόλεξο εκεί μέσα. Λοιπόν, εγώ δεν ασχολιόμουν καθόλου με αυτά, αλλά κάποια στιγμή μέσα στο βιβλίο αυτό βρήκα τα ζώδια, τα 12 ζώδια. Λέω λοιπόν από περιέργεια κάτι θα τα διαβάσω. Αλλά δεν θα διαβάσω το δικό μου. Θα διαβάσω τα υπόλοιπα και τελευταία θα διαβάσω το δικό μου. Διάβασα τα υπόλοιπα και ήταν τόσο γενικά και αόριστα που ταιριάζαν. Τούτη τη βδομάδα θα θυμώσετε. Τούτη τη βδομάδα κάποιος θα σας στεναχωρέσει.
τούτη εβδομάδα θα πονέσει το στομάχι σας. Κάτι, τα άλλα 11, όλα τα άλλα. Έλεγα να διαβάσω τώρα και το δικό μου, της εβδομάδας. Και το δικό μου λέει το εξής. Τούτη εβδομάδα τα αισθηματικά σας δεν θα πάνε καλά. Το πρόσωπο με το οποίο ενδιαφέρεστε να συνδεθείτε, δεν θα συνδεθείτε. Και τα οικονομικά σας θα σημειώσουν κάποια ύφεση. Ποια οικονομικά που πάστε ακτήμονα. Και λέω, κοίταξε να δεις, λέω, ωραία. Λέω, δεν γράφει για τους μοναχούς, λέω. Δυστυχώς κάποιοι να πιστεύουν μερικοί, στον καφέ, στην αστρολογία, ο Θεός μας φυλάει. Και λένε κάτι παράξενα πράγματα, αυτά όλα τα παίρνουν από τους Πέρσιας, τους ζωροαστριστές, και λένε, άκου τώρα, ότι περνάει η ακτινοβολία του ήλιου μέσα από τα άστρα και επηρεάζει το χαρακτήρα του ανθρώπου μέσα από τα άστρα. Με συγχωρείς, του λέω, τα άστρα είναι πίσω από τον ήλιο. Δεν είναι τα άστρα κάτω από τον ήλιο. Μέσα στον ήλιο, ανάμεσα στον ήλιο και στη γη υπάρχει μονάχα ο Ερμής και η Αφροδίτη. 2 πλανήτες. Και όλοι οι άλλοι πλανήτες είναι πέρα. Δεν υπάρχουν άλλα αστέρια ανάμεσα. Καταλάβατε. Αυτοί όχι, εκεί πιστεύουν έτσι. Τι να τους πει κανείς. Μια άλλη φορά ο πατήρ Παΐσιος είχε ένα ωραίο. Μιλούσε, ήθελε να κοροϊδέψει την μετεψύχωση που λένε οι ανατολικοί λαοί, ότι ο άνθρωπος πεθαίνει και γίνεται ζώο, παίρνει άλλη ζωή πάλι. Μετεψύχωση. Και λέει, και μας είπε και το εξής, ότι ο Βούδας είχε μιλήσει για τον Χριστό και έλεγε, είχε πει μάλιστα, ο πρωταρχικός Βουδισμός έλεγε, μη με κάνετε Θεό, δεν είμαι εγώ Θεός. Θεός θα είναι ο 5ος απεσταλμένος σας στηριθός. Αυτό το είπε το 500 π.Χ. Και ήρθε ο Χριστός μετά. Λέει προεπίτευση. Μετά μπλέξανε και οι λαοί αυτοί και τη μετεψύχωση μαζί με τον Βούδα. Λοιπόν, ένας Γερμανός μετά τον πόλεμο, γύρω στο 60, 50, 60 εκεί, πήγε αυτός ο Γερμανός στην Κρήτη. Ξέρετε, ότι στην Κρήτη είχε γίνει η τελευταία μάχη που έγινε από τους Γερμανούς, ήταν στο Μάλεμε. Και εκεί πολεμήσανε με τα ημικράνια, με τα αυτά, πολεμήσανε τους Γερμανούς που πέφτανε με τα αλεξίπτωτα. Χτυπήσανε τους Γερμανούς. Και εκεί είχε σκοτωθεί ο αδελφός αυτού του Γερμανού. Είχε σκοτωθεί. Και αυτός ο Γερμανός πήγε εκεί πέρα να πάει να δει τον τόπο, σου λέει: εδώ πέρα κάτι θα έχει μείνει να θυμηθώ τον αδελφό μου. Πάει λοιπόν, πλησιάζει εκεί πέρα, κάθεται, περνάει ένας πραγματευτής με κάτι ζαρζαματικά, κολοκυθάκια, αγκουράκια, ντομάτες, να πάει στην αγορά, στην πλατεία να πάει να τα πουλήσει. Και όπως περνάει, το γαϊδούρι του γύρισε και κοίταξε τον Γερμανό. Και ο Γερμανός είπε: έβαλε τα κλάματα. Το γνώρισα, είναι ο αδελφός μου, λέει το γαϊδούρι. Νάτος, ο αδελφός μου, λέει, νάτος, με γύρισε και με κοίταξε, λέει, με ένα ύφος. Λέει, να μου τον δώσεις, λέει. Βράσε να πάω να πουλήσω. Τα ζαρζαματικά μου, λέει ο άνθρωπος. Όχι, το γνώρισα, ένα αδελφό μου, θα μου τον δώσεις. Τα ξεφορτώνει όλα, του έδωσε διπλάσια τιμή, του έδωσε λεφτά και το πήρε το γαϊδούρι. Το πήρε μαζί του, το γύρισε βόλτες στα νησιά και μετά το πήγε στην πατρίδα του. Το πήγε και λέει: κοίταξε να δεις, λέει. Κοίταξε να δεις, λέει. Πίστευε ότι το γαϊδούρι ήταν ο αδερφός του μετεψυχωμένος. Πίστευε, νάτος, λέει, τον γνώρισε τον αδερφό μου. Και μετά με μια παρέα φύγαμε από τον Άγιο Παΐσιο, επίσης είχαμε σκάσει τα γέλια, φύγαμε από τον Άγιο Παΐσιο και πήγαμε να προσκυνήσουμε στην Ιβύρον και στη Σταυρονικήτα. Περάσαμε προς τα κάτω. Και όπως κατεβαίναμε λοιπόν προς τα κάτω, όπου βλέπαμε ένα γαϊδούρι, είχαμε ένα Διονύση που έλεγε: παιδιά, ο αδερφός του Γερμανού. Ο αδερφός του Γερμανού. Κάθε γαϊδούρι που έβλεπε, ο αδερφός του Γερμανού έλεγε. Ποιος ξέρει. Δόξα τω Θεώ, έχουμε και τα αστεία μας. Καλά, ο Άγιος Παΐσιος ήταν μέγας, μας είχε βοηθήσει πάρα πολύ. Έλεγε ωραίες παραβολές, όπως ο Χριστός. Μου έλεγε ότι ένας λογισμός, άμα περάσει από το μυαλό και φύγει, ένας κακός λογισμός, αμαρτωλός, δεν αμαρτάνεις. Άμα περάσει, μείνει λίγο στο μυαλό και μετά φύγει, πάλι δεν αμαρτάνεις. Όταν όμως, λέει, εσύ το λογισμό τον τραβάς πίσω και σ' αρέσει και γλυκαίνεσαι σε αυτό, τότε υπάρχει συγκατάθεση και εκεί υπάρχει αμαρτία. Γι' αυτό όταν περνάει, άστο να φύγει, άστο να περάσει, μην το κρατάς. Και μας έλεγε: περνάνε αεροπλάνα πάνω από το Άγιον Όρος. Περνάνε.
Προσγειώνεται κανένα, όχι. Έτσι να είναι και οι λογισμοί. Άστο να περάσει να φύγει, όπως το αεροπλάνο. Πολύ χαρακτηριστικό. Μας τα έλεγε. Μετά μου έλεγε το εξής. Στο δάσος λέει μέσα οι γάτες και η γάτα δεν κυνηγάει όλα τα πουλιά. Βλέπει ένα και μόνο. Κάτε και το κοιτάει όπως λένε στα αρχαία ασκαρδαμικτή. Δηλαδή ατενός, συνέχεια. Το κοιτάει συνέχεια. Λοιπόν. Το πουλί λοιπόν αυτό, άμα κοιτάξει δεξιά-αριστερά, κοιτάξει τη γάτα και μετά αλλάξει το βλέμμα του, δεν παθαίνει τίποτα. Άμα όμως καθίσει και την προσέξει τη γάτα, ζαλίζεται, γιατί η γάτα έχει μαγνήτη στα μάτια της, ζαλίζεται, πέφτει και πάει και ταρπάζει. Έτσι είναι και οι λογισμοί. Άμα κάτσει και δώσει σημασία εκεί, θα ζαλιστεί και θα πέσει κάτω. Καταλάβατε. Γι' αυτό έλεγε να μην δίνετε βάρος. Προσπαθήστε να αποφεύγετε τους λογισμούς αυτούς. Είχε ωραία παραδείγματα. Δόξα τω. Τι να πρωτογράψει κανείς. Είχε πολλά παραδείγματα. Η Μονή Σουρωτής έχει τόσους τόμους έχει βγάλει για τις ιστορίες που λέει, που έλεγε εσείς δεν θέλετε βουλευτές, εσείς θέλετε βολευτές για να σας βολέψουν. Και το βιβλίο του Περιπαθών που είναι καταπληκτικό ξεκινάει ως εξής. Πάτε παείς και πέστε μας κάτι για τα πάθη. Λέει δεν υπάρχουν πάθη. Δεν υπάρχουν πάθη. Όχι. Όταν ο άνθρωπος αγωνίζεται και κάνει τον αγώνα του προς το καλό, αυτό είναι αρετή. Όταν όμως αγωνίζεται και κάνει αγώνα να αποκτήσει κακίες, αδικίες, αμαρτίες και τέτοια, τότε γίνεται πάθος. Γιατί υπάρχουν, λέει ο Άγιος Παΐσιος, δυνάμεις της ψυχής. Από μέσα μας ο άνθρωπος έχει την τάση να κάνει κάτι, να δημιουργήσει. Μπορεί να δημιουργήσει κάτι καλό, μπορεί να είναι τίμιος, ειλικρινής, καλός στη δουλειά του γι' αυτό και αυτό είναι καλό. Μπορεί όμως να αρχίζει να κλέβει, να παίζει τζόγο, να παίρνει ναρκωτικά, να πίνει ενταμεθάει, να πίνει αλκοόλ, να γίνεται μέθησος, όλα αυτά. Λοιπόν, από εκεί και πέρα υπάρχουν λοιπόν οι δυνάμεις ψυχής. Άμα τη δύναμη της ψυχής τη στρέψεις προς την αρετή, θα αγιάσεις. Άμα τη στρέψεις προς την κακία, λέει, θα γίνει τότε πάθος. Και τα πάθη είναι αυτά που είναι ριζωμένα στην καρδιά. Καταλάβατε. Τώρα και δεν υπάρχουν πάθη. Ωραία. Για τα ζευγάρια συμβουλές. Για τους παντρεμένους. Ξέρω από την εξομολόγηση ότι όλοι οι παντρεμένοι είναι μονιασμένοι και αγαπημένοι. Έτσι δεν είναι. Είναι έτσι. Όλοι οι παντρεμένοι τα βρίσκουν. Τέλος πάντων. Λοιπόν, έτσι το κάνει ο Αγίος Κοσμάς ο Αιτωλός. Έβαζε ερωτήσεις. Εγώ λέει, έλεγε ο Κοσμάς ο Αιτωλός, εγώ είμαι φιλάργυρος. Μ' αρέσουν τα λεφτά, αλλά πού να κουβαλάω πουγγιά τώρα εδώ πέρα, μπορώ να κουβαλάω μέσα στα κηρύγματα να κουβαλάω πουγγιά. Δεν τα κάνω τα λεφτά, λέει. Λέει, φαντάζομαι και εσείς δεν το αγαπάτε. Εσείς όμως είστε καλοί, δεν αγαπάτε το χρήμα. Μήπως το αγαπάτε. Μήπως το αγαπάτε. Το γύριζε. Πολύ ωραίος. Έτσι λοιπόν, ναι, έλεγε εγώ είμαι φιλάργυρος. Έτσι, αυτό θέλω να πω. Και ο Άγιος Παΐσιος πάντα μας συμβούλευε και μας έλεγε συμβουλές να κυνηγάμε το θετικό, το καλό. Από εμάς εξαρτάται. Άμα είναι κάτι στραβό, αποφεύγεται. Δόξα τω Θεώ, ζήσαμε και Αγίους, τους γνωρίσαμε, πήραμε την ευχή τους για να μην έχουμε παράπονο. Γιατί μπορούμε να διαβάζουμε τώρα το βίο του Αγίου Παντελεήμονος, του Αγίου Γεωργίου, του Αγίου Δημητρίου, της Αγίας Αναστασίας Ρωμαίας, Αγίας Μαρίνας, Αγίας Παρασκευής, Αγίας Βαρβάρας, διαβάζουμε το βίο τους και θαυμάζουμε. Και λέμε σήμερα έχουμε Αγίους. Σήμερα έχουμε Αγίους. Κι όμως έχουμε. Έχουμε και το ζήσαμε και τους είδαμε και πήραμε την ευχή τους. Και μας δώσαν και συμβουλές και αν τις ακούσαμε. Εμένα μου είπε κάποια πράγματα ο πατήρ Παΐσιος, Μπενάκης και Βιενάκης. Από τη μία μπαίναν και από την άλλη βγαίναν. Και πράγματι μου είπε κάποιες συμβουλές τις οποίες σαν να μου έκανε αξονική τομογραφία. Τα είδε όλα. Την ψυχική μου κατάσταση. Και δόξα τω Θεώ και μου δίνει συμβουλές. Μια φορά μου λέει, ξέρεις κάτι μου λέει, έχεις εγωισμό. Μου λέμε. Όλοι οι άνθρωποι έχουν εγωισμό, όλοι έχουν λίγο πολύ. Εσύ έχεις παραπάνω από το κανονικό εγωισμό. Όλοι έχουν εγωισμό. Υπάρχει ένα μέτρο στον εγωισμό. Όταν ήσουν νέος και φοιτητής, ερχόσουν εδώ πέρα, έκανες τον έξυπνο εγωισμό στο ένα το άλλο. Λοιπόν, μετά έγινες μοναχός. Όταν έγινες μοναχός,
λιγόστεψε ο εγωισμός, αλλά ήταν πολύ για μοναχό. Όταν έγινες διάκος, πάλι λιγόστεψε, αλλά ήταν πολύ για διάκο. Και όταν έγινες παπάς, πάλι λιγόστεψε, αλλά ήταν πολύ για παπά. Γι' αυτό μου λέγει ότι πάντα είσαι παραπάνω από το κανονικό. Πρόσεξε το αυτό. Μου θυμίζει ένα ζευγάρι που τσακωνότανε. Και ήταν ένα ζευγάρι λοιπόν που τσακωνότανε. Λέει ο άντρας, είσαι εγωίστρια. Λέει και η γυναίκα, και είσαι εγωιστής. Λέει ο άντρας, εγώ είμαι εγωιστής λίγο παραπάνω από σένα, όσο χρειάζεται για να είμαι άντρας. Έτσι και εσύ είσαι παραπάνω από το κανονικό λοιπόν. Γι' αυτό να προσέξεις πολύ. Και γράφει στο βιβλίο του μέσα, στο γάμος και οικογένεια, πάρα πολύ ωραίο. Πάει ένας και του λέει, Πάτερ Παΐσιο, γιατί δεν μας έκανε ο Θεός ίδιους χαρακτήρες? Να είμαστε όμιλοι, να συμφωνούμε, τίποτα. Α, λέω εγώ, Β γυναίκα. Γ, εγώ, Δ γυναίκα. Τίποτα, δεν συμφωνούμε πουθενά, δεν μπορούμε να τα βρούμε. Και απαντάει ο Αγίος Παΐσιος, δεν μπορείτε να καταλάβετε ότι στη διαφορά των χαρακτήρων οφείλεται η αρμονία του Θεού. Σημειώστε το. Στη διαφορά των χαρακτήρων οφείλεται η αρμονία του Θεού. Αλλήμον αν ήσασταν ίδιοι χαρακτήρες. Αλλήμον αν ήσασταν ίδιοι χαρακτήρες. Άμα και οι δύο ήσασταν ήπιοι και ήσυχοι χαρακτήρες, θα κοιμόσασταν όρθιοι. Άμα και οι δύο ήσασταν εριστικοί και μαλώνατε, λέει, θα γκρεμίζατε το σπίτι. Άμα και οι δύο ήσασταν τσιγκούνιδες, θα συμφωνούσατε, αλλά θα πήγατε στην κόλαση. Άμα και οι δύο ήσασταν σπάταλοι, θα διαλύετε το σπίτι. Γι' αυτό ο Θεός επιτρέπει ο ένας να είναι έτσι, και άλλος έτσι, ο ένας συμπληρώνει τον άλλον, και αν ο ένας από τους δύο είχε άσχημες παιδικές τραυματικές εμπειρίες, ο άλλος να τον βοηθήσει. Άμα είχε άσχημες. Γιατί υπάρχουν άτομα τα οποία μεγαλώσαν με γονείς, κάποιοι με γονείς αλκοολικούς, κάποιοι με γονείς με μητέρες οι οποίες από εδώ και από εκεί, κάποιοι με γονείς με διαζύγια και όλα αυτά. Γι' αυτό λέει ο ένας να βοηθήσει τον άλλο. Είχα, λέει, ένα ζευγάρι το οποίο ήταν ίδιοι χαρακτήρες και οι δύο, μοιάζαν. Τους λέω, επειδή ταιριάζετε, γι' αυτό δεν ταιριάζετε. Επειδή ταιριάζετε, γι' αυτό δεν ταιριάζετε. Ήταν και οι δύο ευαίσθητοι. Αρρώστανε το παιδί, όχι ο ένας, όχι ο άλλος. Φωνές ο ένας, φωνές ο άλλος. Αμάν ο ένας, αμάν ο άλλος. Πρέπει να πει ένας, έλα παιδί, εντάξει, θα πάω στο γιατρό, εντάξει, θα δούμε το παιδί, μην πανικοβάλλεσαι. Και όμως και οι δύο σκορπούσαν τον πανικό στην οικογένεια. Γι' αυτό μας έλεγε ότι θέλει προσοχή. Γι' αυτό λέμε ότι οι χαρακτήρες πρέπει να είναι διαφορετικοί. Εγώ έχω διαπιστώσει ότι μου λένε πολλές γυναίκες ότι εγώ δεν αγαπάω τις γυναίκες, εγώ αγαπάω τους άντρες. Στην αυτήν. Όχι, εγώ βλέπω την ισοτιμία. Αυτό που λέει ο Αγίος Κοσμάς ο Τόλας. Ο Αγίος Κοσμάς ο Τόλας λέει, αν ο Θεός έπαιρνε από το κεφάλι του Αδάμ, θα ήταν ανώτερη γυναίκα. Αν έπαιρνε από τα πόδια, θα ήταν κατώτερη γυναίκα. Πήρε από την πλευρά για να δείξει την ισοτιμία. Εδώ πώς τις έχει, λέει, τις γυναίκες, λέει ο Αγίος Κοσμάς, εδώ πέρα για κατώτερες. Για κατώτερες, μάλιστα. Οι γυναίκες πάνε στην εκκλησία, προσεύχονται, αγιάζονται και πάνε στον παράδεισο. Εσείς πάτε σε καφενεία, τρώτε, πείτε και βρίζετε και μετά πάτε στην κόλαση. Και τι σου ωφέλησε που είσαι άντρας? Οι γυναίκες σωθήκαν. Θέλω να πει δηλαδή ότι δεν σε οφείλει να είσαι άντρας. Και εγώ έχω διαπιστώσει τελευταία ότι ο Θεός έχει δώσει στις γυναίκες ένα χάρισμα. Το χάρισμα, ας το πούμε αυτό, σημασία στη λεπτομέρεια. Σημασία στη λεπτομέρεια. Δηλαδή θέλουν την εφταξία στο σπίτι. Να μην είναι το ένα εδώ, το άλλο εκεί. Να μην υπάρχουν πιάτα στο νεροχύτη, να μην υπάρχουν ρούχα από εδώ από εκεί πεταμένα, να είναι όλα στα πτά, στο πλυντήριο, να είναι όλα φτιαγμένα, όλα τακτοποιημένα. Αυτό είναι χάρισμα είναι. Αλλά μερικές φορές γίνεται και γάγκρινα. Μερικές φορές γίνεται και σαν αρρώστια. Όχι εκείνο, αχ το ένα, αχ το άλλο, και γίνεται πανικό στο σπίτι. Γι' αυτό θέλει με ησυχία και εφταξία. Είναι καλή εφταξία. Είναι χάρισμα για τις γυναίκες. Μάλιστα. Οι γυναίκες έχουν το χάρισμα, έχουν τη μητρότητα. Γι' αυτό από μικρές παίζουν με τις κούκλες. Ενώ οι άντρες έχουν άλλα. Λένε ότι κάποτε όταν ξεκίνησε ο Τροϊκός πόλεμος, είχε πάει να πάει στον πόλεμο ή ετοιμαζόταν ο Οδυσσέας, ο Αγαμέμνονας, ο Μενέλαος, ο Έαντας, όλοι αυτοί ετοιμαστήκαν τον πόλεμο. Ο Οδυσσέας ήθελε να πάρει και τον Αχιλλέα, που ήταν άτρωτος, με τους Μυρμηδόνες στο στρατό του, να πάει να πολεμήσει. Ο Αχιλλέας τότε 18 χρονών, αγένιος, μικρός ακόμα, και η μάνα του η Θέτης, είχε πάει τον Πηλαία η Θέτης που ήταν θεά της θάλασσας, πήγε και τον έπλυνε τον Αχιλλέα στο νερό της στιγός που θα έμενε θάνατος, αλλά τον κράτησε από τις φτέρνες.
Και αυτό ευθένες ήταν το ευαίσθητο σημείο που μπορούσε να το σκοτώσει κανένας. Ναι. Και γι' αυτό το λέγανε, γι' αυτό υπάρχει η έκφραση το αχίλιον, η αχίλιος τέρνα, που σημαίνει το ευαίσθητο σημείο. Η αχίλιος τέρνα. Λοιπόν, ήθελε να πάρει και τον Αχιλλέα. Πού να τον βρει. Η μάνα του όμως, επειδή κατάλαβε θα τον πέραν κι αυτόν, τον δίνει με γυναικεία ρούχα και τον βάζει με σκοπέλες. Τον Αχιλλέα. Με σκοπέλες. Ο Οδυσσέας και τι έκανε. Έκανε τον πραγματευτή ο Οδυσσέας. Πήγε λοιπόν και αγόρασε κούκλες και όπλα. Και βάζει 2 τραπεζάκια. Στο ένα βάζει τις κούκλες και στο άλλο τραπεζάκι βάζει τα όπλα. Όλες οι κοπέλες πήγαν στις κούκλες και ο Αχιλλέας πήγε στα όπλα. Έλα εδώ, μάγκα μου, του λέει. Και τον έπιασε και τον πήρε. Καταλάβατε. Ο πολυμήχανος. Ο Οδυσσέας τι μεγάλα μυαλά υπήρχαν τότε. Ξέρετε τι είπε ο Νίτσε. Ο Νίτσε, ο οποίος είπε το φοβερή κουβέντα ότι ο άνθρωπος πρέπει να είναι υπεράνθρωπος και να πατήσει επί πτωμάτων για να επιβιώσει, και εκεί στηρίχθηκε και ο ναζισμός. Οι Γερμανοί, οι φίλοι του Χίτλερ, στηρίχθηκε ότι πρέπει να πατήσει επί πτωμάτων για να φέρει την ευτυχία στον κόσμο. Τάχα. Και πήγε να πει κάτι φιλοσοφικό και τα άφησε στους αρχαίους Έλληνες. Πάει να πει κάτι, να μιλήσει για την αγάπη, για το θάνατο, για τη ζωή, για τον Θεό, για τον άνθρωπο, να τα πει και όλα τα στους αρχαίους Έλληνες. Και ξέρετε τι είπε. Είπε, κερατάδες Έλληνες τα είπατε όλα. Κερατάδες Έλληνες τα είπατε όλα. Γιατί οι αρχαίοι Έλληνες τα είχαν πει όλα. Όλη η φιλοσοφία την είχαν πει. Φώτισε ο Θεός. Λένε σήμερα οι βιολόγοι ότι ο Έλληνας έχει 2 χρωμοσώματα τα οποία καθορίζουν την ευφυΐα. Και γι' αυτό ίσως ο Θεός έδωσε αυτό στους Έλληνες για να μπορέσουν, γιατί οι Έλληνες προορίζονταν για να γράψουν το Ευαγγέλιο, την Παλαιά Διαθήκη, στην Καινή Διαθήκη, Παλαιά Διαθήκη να τη μεταφράσουν, την Καινή Διαθήκη, αλλά και τις συνόδους, τα δόγματα που βγήκαν στα ελληνικά, όλα αυτά. Αυτό ο Θεός ευλόγησε αυτό το λαό και λένε ότι σε όλο τον κόσμο αυτά τα 2 χρωμοσώματα υπάρχουν σε μικρότερο ποσοστό σε όλο τον κόσμο. Υπάρχουν 300 εκατομμύρια άνθρωποι σε όλο τον κόσμο. Αυτοί είναι όλοι απόγονοι των αρχαίων Ελλήνων. 300 εκατομμύρια σε όλο τον κόσμο. Μάλιστα. Λες να είναι και οι Ρώσοι. Δεν ξέρεις. Λοιπόν, αυτά. Έχει κανείς καμία απορία σε αυτά που είπαμε. Λοιπόν. Θα έχω πει, είναι στο ίντερνετ, θα έχω πει